Πες πως εσύ και η οικογένειά σου ζείτε σε μια μικρή μπανανία κάπου στην Ευρώπη. Κανείς στο σόι σας δεν έχει κολλήσει ούτε ένα ένσημο στη ζωή του σε κανονική δουλειά, όμως θέλετε να ασχοληθείτε με την πολιτική. Όχι παροδικά για 2-3 φεγγάρια, μόνιμα να γραπωθείτε στην εξουσία για γενιές, παππούδες, πατεράδες, παιδιά, μέχρι και τα δισέκονα. Πώς τα καταφέρνετε? Σήμερα στο Greekonomics η τέχνη της διαπλοκής. Πάμε να δούμε. Υπάρχουν 3 τρόποι να γίνεις πολιτικό τζάκι, διατηρώντας την εξουσία απαόριστο. Ο πρώτος είναι να κερδίζεις έντιμα τις εκλογές επειδή είσαι ο καλύτερος και κάνεις απίστευτη δουλειά. Παίρνεις, ας πούμε, τη χώρα σου από δεύτερη φτωχότερη της Ευρώπης και εκμεταλλευόμενος τα πλεονεκτήματά της, τη φτάνεις πάνω από το μέσο όρο. Δεν είναι αυτός ο τρόπος για σένα. Απαιτεί δουλειά, τεχνογνωσία, κότσια και εσύ δεν έχεις κάνει ούτε ένα μεροκάματο στη ζωή σου. Ο δεύτερος τρόπος είναι να αρπάξεις την εξουσία ένα χάραμα, βγάζοντας καμιά εκατοστή τάγκ στους δρόμους. Ούτε με αυτό θες να μπλέξεις όμως, γιατί το έχουν δοκιμάσει κι άλλοι και δεν πήγε και πολύ καλά. Και ας μην κρυβόμαστε τώρα, ούτε να σηκωθείς από το κρεβάτι δεν θα μπορέσεις τόσο πρωί. Σου μένει λοιπόν μόνο ο τρίτος τρόπος. Ποιος είναι? Να συνδιαλλαγείς με διάφορα άλλα σκιώδη κέντρα εξουσίας, τα οποία θα σε φέρουν και θα σε διατηρήσουν στην καρέκλα για όσο εσύ μπορείς να τους εγγυηθείς ότι θα εξυπηρετείς και τα δικά τους συμφέροντα. Ωραία. Ας υποθέσουμε πως τους πείθεις και σε φέρνουν στα πράγματα. Πολιτική εξουσία έχεις. Τι σου λείπει? 2 πράγματα. Χρήμα, φυσικά, και κάποιοι να κάνουν τον κόσμο όχι μόνο να μην κατέβει στους δρόμους για να σε διώξει, αλλά να σε ψηφίζει κιόλας. Τέτοιους συνεργάτες θα βρεις σχετικά εύκολα. Υπάρχει όμως ένα σημαντικό πρόβλημα. Αυτό το αλυσβερίσι που σχεδιάζεις μαζί τους είναι πολύ προφανές και θα μπλέξεις. Πες για παράδειγμα πως ο εγκριτότατος δημοσιογράφος κ. Πορτογλίφτε σε υπερασπίζεται καθημερινώς σε 4 εκπομπές με όλα τα κύτταρα της ύπαρξής του. Τι θα κάνεις? Θα στέλνεις στο κανάλι του στο τέλος του μηνός πακέτα? Δεν λέει. Γίνεσαι εύκολος στόχος. Πώς είναι δυνατόν όμως να συναλλάσσεσαι κρυφά κάτω από τη μύτη των έστω υποτυπωδών θεσμών που ελέγχουν την εξουσία? Εύκολα. Με τριγωνικές συναλλαγές και όπου μπορείς να προτιμάς να ξεπληρώνεις τα χρέη σου σε είδος, με παροχές, ανοχή και διευκολύνσεις. Κοίταξε πόσο απλά στείνεις τέτοια τριγωνάκια διαπλοκής. Τι χρειάζεσαι σαν εξουσία? Στήριξη από τα συστημικά μουμουέ. Αν αυτά σου την παρέχουν όμως, πώς θα βγάλεις την υποχρέωση? Γιατί δεν θα το κάνουν για την ψυχή της μάνας τους? Απλό. Αντί να τα κουμπάς απευθείας στα κανάλια, το πας μεσολαμίας. Αφήνεις τους τραπεζίτες να πληρώσουν το λογαριασμό, παρέχοντας εκείνους ως αντάλλαγμα ένα δώρο που σίγουρα θα εκτιμήσουν. Την ελευθερία να καρτελοποιήσουν την τραπεζική αγορά. Όποιος βλέπει Greekonomics ξέρει πώς λειτουργούν τα καρτέλ και τι τερατώδη οικονομικά ωφέλη αποκομίζουν εκείνοι που τα στείνουν. Τι έχουμε λοιπόν εδώ? Ένα πανέξυπνο τριγωνάκι, στο οποίο εσύ, ο πολίτης, πληρώνεις κερατιάτικα στο τραπεζικό καρτέλ, στην ουσία καλύπτοντας το κόστος στήριξης που παρέχουν τα μουμουέ στην κυβέρνηση και καμία συναλλαγή δεν είναι πάρε-δώσε για να φανεί. Όλες είναι μόνο πάρε και πάνε το γύρο του τριγώνου, καθιστώντας το πολύ πιο δύσκολο να καταλάβει κανείς τι ρόλο εξυπηρετεί η καθεμία. Καλό, δες ένα ακόμη καλύτερο. Τι άλλο χρειάζεται ένα καθεστώς για να μείνει στην εξουσία? Χρήμα. Για μεροκάματα στα κομματόσκυλα, για προεκλογικές εκστρατείες, για στημένες δημοσκοπήσεις, για φιέστες, για τα κόστη λειτουργίας του γενικά. Φυσικά, δεν μπορείς να βάλεις χέρι στο κρατικό ταμείο και να αρπάξεις όσα σου λείπουν. Δηλαδή, μπορείς, αρκεί να το κάνεις τριγωνικά. Πώς? Παρέχουν οι τράπεζες χρήμα στο πολιτικό σύστημα με μια μορφή δανείου. Όχι σαν το δικό στο στεγαστικό που άμα χάσεις τη δόση σου βγάζουν το σπίτι στο πληστηριασμό, ένα κάπως πιο ελαστικό δάνειο που δεν έγινε και κάτι άμα ξεχαστεί μια δόση ή όλες οι δόσεις. Ωραία. Πώς λειτουργεί το τρίγωνο εδώ? Η κυβέρνηση βγάζει την υποχρέωση στις τράπεζες με ευεργετικές αναθέσεις στους καναλάρχες, για να είμαστε πιο ακριβείς στις άλλες business που έχουν για να κονομάνε αυτές που ασχολούνται με δημόσια έργα, ενέργεια, διόδια κτλ. Και εκείνοι με τη σειρά τους κλείνουν το τρίγωνο παρέχοντας διαφήμιση στο τραπεζικό σύστημα. Μιλήσαμε εκτενώς για το ρόλο του marketing στις τράπεζες του μέλλοντος στο προηγούμενο βίντεο, το οποίο δες το γιατί θα μάθεις πράγματα που δεν περνάνε καν από το μυαλό σου. Όμως εδώ δίκαια θα αναρωτηθείς τι νόημα έχει διαφήμιση για μια συμβατική τράπεζα που ούτε επιχειρηματικά ούτε στεγαστικά δάνεια δίνει σε εκείνους που βλέπουν τις διαφημίσεις, ούτε τις καταθέσεις τους χρειάζεται. Κανένα νόημα. Αυτό που έχει τεράστιο νόημα όμως είναι η ανοχή που παρέχει το μηντιακό σύστημα στο τραπεζικό καρτέλ. Στην υποθετική χώρα για την οποία μιλάμε δηλαδή, δεν θα ακούγες ποτέ στην τηλεόραση ούτε ένα ρεπορτάζ για το πώς οι χρεώσεις για τις τραπεζικές τις συναλλαγές είναι από τις ακριβότερες στον πλανήτη. Αν τώρα εσύ θέλεις να βάλεις τα χρήματά σου κάπου που να μην τροφοδοτούν τη διαπλοκή,
επέλεξε το χορηγό αυτού του βίντεο. Η Freedom 24 σου δίνει εύκολη πρόσβαση στα ελληνικά στις κορυφαίες χρηματαγορές παγκοσμίως και προσφέρει προγράμματα τοποθέτησης μετρητών με επιτόκια που δίνουν αξία στις οικονομίες σου. Η Freedom σαν όμιλος έχει ιδρυθεί από το 2008, διαθέτει γραφεία στη χώρα μας με ελληνόφωνο προσωπικό και διαχειρίζεται πάνω από 70 δισεκατομμύρια ευρώ συναλλαγών ετησίως. Η πλατφόρμα είναι εποπτευόμενη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και επίσημο μέλος του ελληνικού χρηματιστηρίου. Σε αυτό το link μπορείς να ανοίξεις το λογαριασμό σου δωρεάν και θα βρεις και ένα special video Greekonomics που εξηγώ με απλά λόγια πώς να ξεκινήσεις. Πίσω στο τρίγωνό μας τώρα, η ρευστότητα που τροφοδοτεί το σύστημα διαπλοκής που μόλις είδαμε προέρχεται μεν από τους φόρους σου, όχι όμως απευθείας από τα κρατικά ταμεία όπως πιστεύουν οι περισσότεροι, αλλά τριγωνικά, μέσω αναθέσεων, δημοσίων έργων, μηντιακής ανοχής και θαλασσοδανείων. Τα τρίγωνα που σου έδειξα και τα δύο είναι απλοποιημένα περισσότερο για να κατανοήσεις την τριγωνική αρχή. Στον πραγματικό κόσμο, η διαπλοκή σχηματίζει ένα πολύπλοκο κουβάρι, στο οποίο εμπλέκονται πολύ περισσότεροι παίχτες. Οι επικοινωνίες, η ενέργεια, ομάδες ποδοσφαίρου, θρησκευτικοί παράγοντες, τοπική αυτοδιοίκηση, λαθρεμπόριο, νύχτα και ένα σωρό άλλα κέντρα που αρκετά έχουν πλοκάμια και εκτός συνόρων. Όσο σύνθετες κι αν είναι όμως οι πραγματικές σχέσεις διαπλοκής, αυτό που πρέπει πάση θυσία να καταλάβεις είναι ότι δεν μοιάζουν ποτέ έτσι. Πάντοτε εκτελούνται τριγωνικά για να μην εντοπίζονται εύκολα και να μπορούν να εξηγηθούν μόνο σε βίντεο κάποιου καναλιού οικονομικής γνώσης που ας μην έχουμε αυταπάτες, ο περισσότερος κόσμος δεν θα δει ποτέ. Είμαι ο Κοσμάς Μαρινάκης, διδάσκω οικονομική επιστήμη στο Πανεπιστήμιο της Σιγκαπούρης και αυτά ήταν τα τρίγωνα της διαπλοκής. Αν δεν μου συμβεί κάποιο ατύχημα, τα λέμε στο επόμενο.